Στο σημερινό βίντεο βρίσκομαι στο Μαρόκο και συγκεκριμένα στο Μαρακές. Και για τις επόμενες 24 ώρες θα τρώω μόνο street food. Στόχος μου είναι να δοκιμάσω όσες περισσότερες παραδοσιακές γεύσεις μπορώ και να τις βαθμολογήσω από το 1 ως το 10 με βάση τη γεύση και την τιμή. Και στο τέλος να δούμε πόσο μας κόστησε όλο το ταξίδι εδώ. Το Μαρόκο είναι μια χώρα με ζωή στους δρόμους. Παλιές συνοικίες, στενά σοκάκια, παζάρια που αλλάζουν από τετράγωνο σε τετράγωνο και κόσμο που κινείται συνέχεια. Στους δρόμους θα δεις ψωμιά να ψήνονται, κρέατα στη σκάρα, τηγανιτά, μπαχαρικά και μυρωδιές που έρχονται από παντού. Η καθημερινότητα εδώ είναι δυνατή και το φαγητό βγαίνει κατευθείαν από τον δρόμο στον πάγκο. Το οδηπορικό μου ξεκίνησε από την Μπαμ του Κάλα, έναν πλατή, μη τουριστικό και 100% αυθεντικό δρόμο που φιλοξενεί μικρά μαγαζάκια, παντοπολία, ακόμη και μικρά συνεργεία αυτοκινήτων. Επίσης μικροπολιτές, γαϊδουράκια που χρησιμοποιούν για τις μεταφορές της πραμάτιας τους και φυσικά αυτοσχέδιες τέντες με πάγκους street food. Η ώρα είναι 10 παρα 10 και το πρώτο πράγμα που πρέπει να κάνουμε είναι να φάμε ένα μαροκινό παραδοσιακό πρωινό. Πίσω μου λοιπόν έχω βρει ένα πολύ ωραίο αυτοσχέδιο πάγκο παύλα μαγαζάκι, στο οποίο βλέπω να αναγράφεται στην ταπελίτσα ωραία παραδοσιακά φαγητά. Πάμε μέσα να δούμε τα καλούδια του και να φάμε φυσικά, έτσι. Το μάτι μου έπεσε ακριβώς παραδίπλα, σε έναν πάγκο όπου δύο νεαρά παιδιά έπλαθαν φρέσκα ζυμάρια και τα έψιναν πάνω σε μεγάλες μεταλλικές πλάκες, όπου γίνονταν σαν κρέπα. Ενώ η επιλογή του πρωινού μου ήταν ίδια με αυτή δεκάδων ντόπιων, που κάθε πρωί απολαμβάνουν πάνω στο δρόμο χύτρες γεμάτες παραδοσιακά φρεσκομαγειρεμένα φαγητά. Υπήρχε και μια μικρή βιτρίνα με ψωμάκια και τσαγέρες. Good morning, sir. Too traditional, too. Ελπίζω να κατάλαβα. Αφού έδωσα την παραγγελία μου με διερμηνέα εν τέλει, κάτσαμε σε ένα μικρό τραπεζάκι και μας τα σέρβιναν κατευθείαν. Ξεκινάμε πάρα πολύ δυναμικά με παραδοσιακό τσαγάκι, το οποίο καίει και έχει και μέντα μέσα, και λουμπία. Συγκεκριμένα φασολάδα με ελαδάκι, σκορδάκι και πολύ έντονα μπαχάρια. Και φυσικά το παραδοσιακό του ψωμάκι. Πάμε να ξεκινήσουμε δοκιμάζοντας χωρίς ψωμί. Είναι μια πεντανόστιμη φασολάδα. Τίποτα διαφορετικό. Όπως ακούσατε. Με πάρα πολύ λάδι, μαγκές. Πάμε να αποδείξουμε και λίγο από το ψωμάκι. Φρεσκότατο, μόλις τα έφερε ένας κύριος στα χέρια από ένα φούρνο. Η διπλανή μου το τρώνε με τα χέρια. Το ψωμάκι είναι τραγανό από πάνω, αφράτο από μέσα, αλλά του λείπει λίγο αλατάκι. Αρκετά νόστιμο. Τερελό τσιντέι θα εξελιχθεί, όπως καταλαβαίνετε. Πάμε και τσαγάκι. Τίγκα στη ζάχαρη είναι. Και γι' αυτό είναι και τόσο γλυκό και ωραίο. Σκέτο το έχω δοκιμάσει και είναι σαν χώμα. Πολύ ζάχαρη. Το τσάι κόστισε 1 ντιρχάμ, κοινώς 10 λεπτά, καθώς 10 ντιρχάμ ισοδυναμεί με 1 ευρώ. Το πιτάκι επίσης 10 λεπτά, συνεπώς 1 ντιρχάμ, και το φαγητό 10 ντιρχάμ, συνεπώς 1 μόλις ευρώ. Γενική βαθμολογία με τιμή και γεύση μπορώ να βάλω άνετα ένα 6 στα 10 easy. Το μαγικό με αυτή την πόλη είναι ότι περνώντας ανάμεσα από στενάκια που θυμίζουν πραγματικό μεσαίωνα, με χωμάτινους τοίχους φθαρμένους στο χρόνο, σκόνη σκουριασμένες πόρτες και περάσματα που μοιάζουν κατελημένα, λίγα μέτρα πιο κάτω φτάσαμε στη Μεντίνα, κοινώς στην παλαιά πόλη του Μαρακές, η οποία βέβαια έχει παρακάτω και την καινούρια Ville Nouvelle συγκεκριμένα, που έχει εξυγχρονιστεί πλήρως. Ωστόσο, εδώ θα βρεις μπαίνοντας μαγαζιά με ρούχα και παπούτσια. Τα περισσότερα είναι λίγο ιδιαίτερης κατασκευής και ποιότητας, ψιλοφέι. Πολλά ρεστοράν, street foodáδικα, πλανόδιους πολιτές, scammers όπως ο κύριος εδώ με τα τσιγάρα που πας, και ό,τι άλλο μπορείς να φανταστείς. Ωστόσο, όσο πιο βαθιά μπαίνεις, τόσο πιο παλαιά γίνεται. Εμφανίζονται τα σουξ και ό,τι άλλο θέλεις. Let's go, guys! Μάγκες, πριν μπω μέσα σε ένα μαγαζί που βρήκα για να φάω δεύτερο γευματάκι street food, θέλω ένα πράγμα. Κάντε subscribe, μάγκες. Έχω σταματήσει τώρα κάποιον, θα τον πληρώσω για να με βγάζει βίντεο όσο καλύτερα γίνεται, ώστε να έχετε ό,τι καλύτερο από εικόνα μπορώ να σας δείξω. Και πιο πριν είχα έναν άλλον ο οποίος έχει φύγει τώρα γιατί δεν άδειξε. Οπότε subscribe, φτάνουμε τις 400.000 και εγώ από πλευράς μου θα κάνω ό,τι καλύτερο μπορώ. Μπέσα. Τώρα, πίσω μου βρήκα ένα ωραίο traditional 100% μαρακινό μαγαζί, στο οποίο μάλλον θα φάμε κάτι σε πίτα. Με μέλι, με τυράκι, κάτι τέτοιο έχω δει που τρώνε. Για πάμε να δούμε. Hello, too traditional to this. Semen, it's good? Yummy, yummy? When? Okay. Hasa. Χάσα. Βοηθάνε λίγο γύρω, γιατί εδώ πέρα μιλάνε μόνο μαροκινά και γαλλικά. Αλλά δεν πειράζει, η κυρία είναι πάρα πολύ ευγενική. Όπα, χαρτάκι. Thank you so much. How much cost? 4 dirham only. 40 λεπτά το ένα κόστισε, μάγκες μου. Πάμε να δοκιμάσουμε πριν πληρώσουμε την κυρία. Εδώ live. Κρύο είναι δυστυχώς. Είναι πολύ συμπαγές. Φέρνει σαν σιμιγδάλι, παίζει με σιμιγδάλι να είναι. Τραγανό από μέσα και πάρα πολύ μπουχτιστικό, παιδιά.
Οκ, τίποτα το ιδιαίτερο, αλλά traditional. 5 στα 10. Εντάξει, δεν ήθελα να σκάσω από υδατάνθρακες, έτσι έφαγα το μισό και το υπόλοιπο. Όπα. Hello, sir. Oh. You are okay? Oh, έπεσε μια κυρία, μάγκες. Εντάξει, όλα καλά. No, I won't, brother. Thank you so much. Then the Black Friday. No, no. Let's go. Προσπερνώντας την τουριστική αφετηρία της Μεδίνας χωρίς καμία στάση, η κίνηση, ο θόρυβος και ο ασταμάτητος κόσμος στα στενά μας οδήγησαν σιγά σιγά στην καρδιά της πόλης, την Τζεμάλφνα. Η πλατεία της Μεντίνα αρχικά το πρωί έχει εντελώς διαφορετική εικόνα από το βράδυ. Ωστόσο, αν κάνεις μια βόλτα, σίγουρα θα χάσεις πολλά λεφτά απλώς κοιτώντας τους ανθρώπους γύρω. Τι θέλω να πω με αυτό? Υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι οι οποίοι εκμεταλλεύονται τα ζώα, συνήθως μαϊμούδες που στις βάζουν πάνω σου και σου ζητάνε μετά αμέσως χρήματα, ενώ στα έχουν βάλει μόνοι τους, και φυσικά τους άλλους με τα φιδάκια, τους πιο viral, έτσι. Οι οποίοι εκμεταλλεύονται τις κόπρες, τις ζαλίζουν με το φλάουτό τους και αποσπάνε χρήματα από τους τουρίστες. Ωστόσο, έχω κάνει αναλυτικό βίντεο και μπορείς να το δεις εδώ. Πώς απέφυγα ή και όχι τους scammers. Πάμε όμως να δούμε τι μπορούμε να φάμε, να πιούμε, να κάνουμε εδώ. Και ίσως το βράδυ ξαναρθούμε που αλλάζει όλο τελώς το πλάνο. Στο θέμα μας όμως, για να γευτείς παραδοσιακές γεύσεις τη μέρα, πρέπει να περπατήσεις λίγα βήματα πιο κάτω. Γιατί τις πρωινές ώρες η πλατεία είναι κυρίως γεμάτη από τροχύλα τους πάγκους με φρούτα, τους απατεώνες και κάθε λογής πλανόδιους πολιτές. No smoking, brother. Smokes kill people. No, food, chicken. Snack, σάχα λοιπόν. Σε ένα μαγαζί που από μακριά βρήκα full γύρο λαχταριστό και από μέσα είδα από εντελώς μακριά επίσης κοτοπουλάκια ολόκληρα. Λίγη πρωτεΐνη θέλουμε, έτσι. Πάμε να δούμε. Πολύ λαχταριστός φαινόταν ο χρυσαφένιος γύρος που σηκωψίνονταν, ενώ δίπλα του το πλάτο ήταν γεμάτο από κομματάκια κοτόπουλο που μύριζαν μέχρι έξω. Τώρα, νομίζω ότι αυτά που πήρα είναι full value. Δείτε εδώ, μάγκε. 4 παραδοσιακά κοτοσουβλάκια τα οποία τα λένε μπρουσκέτες. Μπροσκέτες, κάπως έτσι. Ένα ψωμί και άλλο ψωμί, αλλά μπακέτα. Ακραίο. Μια μερίδα πατάτη σε χάρτινη συσκευασία και τέλος μία ολόκληρη σαλάτα. Πάμε να δοκιμάσουμε πρώτα το κοτοσουβλάκι, το οποίο εκ πρώτης όψης φαίνεται πάρα πολύ μικρό, αλλά πάρα πολύ μυρωδάτο. Ζουμερό, πετανόστιμο, γεμάτο μακάρι. Προτιμώ τα ελληνικά, η αλήθεια είναι, και σε μέγεθος και σε γεύση, αλλά είναι μια τίμια προσπάθεια από την μεριά τους. Ακραίο ότι όλα αυτά έχουν μόνο 50 ντίρχαμ, κοινώς 5 ευρώ. Πατάτες! Στεναχωρημένες, μπαγιάτικες, αλλά πολύ ωραίες, ρε γαμότο. Χωρίς την περιττή λαδίλα. Παραδοσιακό ψωμάκι. Γεμάτη γεύση ψωμιού. Φέρνει και λίγο σε άρτο της εκκλησίας, όσοι πηγαίνετε Κυριακές. Τέλος, η σαλάτα είναι κανονικό γεύμα, καθώς έχει μια μερίδα μεγάλη μέσα ρύζι. Κρεμμυδάκι, σος, μαρουλάκι και άφθονη ντομάτα. Είναι κρύο όμως, είναι σαν κρύα σαλάτα βασικά. Δροσερή, νόστιμη, ωραία μίξ λαχανικών και νομίζω και τον καιρό που έχει εδώ πέρα το Μαρόκο, Οκτώβριο, που καίγομαι, είναι ό,τι πρέπει. Όλο το κόμπο μπορώ να το βαθμολογήσω άνετα με ένα 8,5 στα 10. Είμαι πολύ ευχαριστημένος. Γεύση ποιότητας και τιμής. Αφού τα τίμησα δεόντως τα συγκεκριμένα, είπα... Έσκασα ρε. Συνέχεια είχε η εξερεύνηση στο πραγματικό λαβύρινθο του Μαρακές, τα σουξ. Έτσι με το που έστριψα, οι μυρωδιές και οι εικόνες από τα χρυσαφένια κοτόπουλα σε ένα μικρό μαγαζάκι με έπεισαν για μια γρήγορη στάση. Πλησιάζοντας συνειδητοποίησα ότι ψήνονταν εκείνη τη στιγμή. Ολόφρεσκα και αποτελούσαν κάποια από τα πιο παραδοσιακά πιάτα της χώρας. Τανζίν και χαρίρά. Brother, chicken or? Yes. Very good. This one. Yes. Maroccanian traditional. Typical. Βάλε ζουμάκι, μην το λυπάσαι. Ωραίος. Ελληνικά ξέρει και σερβίρει κιόλας. Τάντζια. Fit, Tangia. Tangia Fit! Yes, Fit of Tangia. Είναι Tangia το συγκεκριμένο πιάτο, το οποίο είναι ποδαράκι από χοιρινό, από ό,τι κατάλαβα, γιατί έχει και το κόκαλο. Το συγκεκριμένο φτιάχνονται σε πύληνα, σε πολύ μεγάλες θερμοκρασίες. Πάμε να δοκιμάσουμε. Έχει ρεβιθάκι, μπόλικο, καραμπόλικο ζουμί. Το ρεβίδι πετανόστιμο, λιώνει. Ακραίο είναι. Τώρα πόσο κρέας έχει εδώ μέσα, δεν διακρίνω και πολύ να ξέρετε. Amazing! Amazing. Ibrahim, good. Yes, good food. Παιδιά, είναι χοιρινό, μόνο λίπος βλέπω. Ωραία μάγκα, μόνο λίπος. Το παίρνεις, είμαι κοτόπουλο, είμαι χοιρινό, είμαι μοσχάρι, έχει διάφορα. Δεν είναι συγκεκριμένο κοτόπουλο κλπ. Είναι σαν να δαγκώνεις λίπος. Γευστικό λίπος.
στα χλαπάτσα. Πολύ νόστιμο, αλλά πολύ ιδιαίτερο. Δεν ξέρω αν θα σας αρέσει. Ωστόσο, μαζί με ψωμάκι και μια σαλτσούλα, παρασπάιση, κόστισε 50 dirham. Κοινώς 5 μόλις ευρώ. Οπότε για την τιμή του, την ποιότητά του, την ευγένεια του κύριου και την εξυπηρέτηση και επειδή με άφησα να βιντεοσκοπήσω, πράγμα πάρα πολύ δύσκολο στο Μαρόκο, ό,τι πιο δύσκολο έχω κάνει ποτέ σε 24 ώρα fast food και έχω κάνει μπόλικα. What's this video, this? 8,2 στα 10. Sir, yes, I try. It's amazing. Thank you so much. Αυτό είναι σωτήριο για Μαρόκο, Αίγυπτο και γενικά μέρη εκτός Ευρώπης, να ξέρετε. It's yours. No. Thank you so much. Very good guys. Πριν συνεχίσουμε την εξερεύνησή μας στα μαγευτικά σουξ, να σας πω ότι ακολουθούν αρκετές παραδοσιακές γεύσεις που θα σας μείνουν αξέχαστες, έστω και μόνο από την εικόνα. Το μάτι έπεσε κατευθείαν δυστυχώς στα μικρά χελωνάκια, όπου πολλούνταν ανάμεσα από μπαχάρια στιβαγμένα σε κλουβιά και κούτες. Κλωστές, νήματα, χάντρες και υφάσματα λίγο πιο δίπλα, σε ένα μαγαζί που σε ταξιδεύει αρχικά από τις μυρωδιές και έπειτα από τα δεκάδες χρώματα που ξεδιπλώνονται μπροστά σου, από μπαχάρια, ρίζες και βότανα κάθε είδους. Good quality. Good quality. Very good quality. Spices for tagine, couscous, everything. From where? I'm from Greece. Oh, welcome. You here? Marrakesh. From Morocco, Marrakesh. You like Greece? Oh, family. Same. Family. Thank you so much. English, Moroccan, family. Λοιπόν, φιλαράκι μου, όπα, μην τα διαλύσω όλα. Sorry. Βρήκα εδώ πέρα Viagra. What is this? This is Viagra For what? this is for women. For women, for men. For men, for women. For Okay, it's tea. Yeah, you can eat with tea. Yeah. I eat it. Okay. And help the men for the women. Just for women and men. And the women. Okay, can I have one? It's so strong. Yes. Okay, I buy one Viagra. Not a lot because I don't have a problem. I'm fine. One stuff. Little bag. 1, 2. Γίναμε μάγκες. How much? 50 Only. Περίπου 4 ευρώ μάγκες. Αν κάνει δουλειά, θα σας πω, Κάθε στενό έχει και κάτι διαφορετικό. Από παραδοσιακές ενδυμασίες, ρούχα, κοσμήματα και κρέμες, μέχρι έλαια και ό,τι άλλο μπορείς να φανταστείς. Με τιμές που ποτέ δεν είναι σταθερές και πολλούς να προσπαθούν να σε τραβήξουν μέσα για να ψωνίσεις. Salam alaikum. Salam alaikum. Oh my god. So many socks. Την αγορά πρέπει οπωσδήποτε να την επισκεφθείς. Έχει πραγματικά τα πάντα. Οι πάγκοι είναι ατελείωτοι. Δεν έχω μπει ποτέ μου σε μεγαλύτερο μπαζάρι, σε μεγαλύτερη αγορά, σε μεγαλύτερο κάτι αντίστοιχο ποτέ. Και βρίσκεις πραγματικά τα πάντα. Φυσικά, πάντα πληρώνεις το 1/3 από ό,τι σου ζητάνε. Και φυσικά δεν αγοράζεις ρολόγια. Thank you, brother. Thank you so much. Καλά τα μπαχάρια και τα ευεργετικά βότανα, δεν λέω. Αλλά όπως σε κάθε επίσκεψή μου σε χώρα ή αγορά ανά τον κόσμο, έπρεπε να πάρω και κάποιο σουβενίρ, ώστε να μου θυμίζει την εμπειρία στο 100%. Ωστόσο, ανάμεσα σε χιλιάδες μικρομπιχλιμπήρια, αξεσουάρ, πέτρες, κρίσταλα και γενικά ό,τι μπορείς να φανταστείς, αυτό που ήθελα. For two, what price? For two, with my girl. I want coffee with my girl. Say me good price. 300 for tea. 300? No, brother, it's 150, please. For two. For two. Yes. For two. Please, my last price is same. 150. Let's go. It's good. Let's go. No. 200. No. Το κουπί σου. No way. 200. 200. 200. Give me your hand. 200. Give me your hand. Yeah, 200. Deal. Με το χαμόγελο στα χείλη, γνωρίζοντας τόσες νέες εμπειρίες, γεύσεις και εικόνες, αυτό που είχα ανάγκη ήταν ένας δροσερός χυμός. Οπότε βγαίνοντας, πλησίασα στα τροχύλατα με τα φρούτα και παράγγειλα έναν με φρέσκο ρόδι. Thank you, brother. How much? 1 million. Tell me. Oh, you have charge. I don't have. I have a lot. Change. No. No change. No. Thank you, brother. Thank you so much. Λοιπόν, 2 ευρώ κόστησε, συγκεκριμένα 20 dirham. Πολύ φθηνός, είναι ολόκληρο ποτήρι, φρεσκότατο ρόδι και full πάγος. Ό,τι χρειαζόμουν αυτή τη στιγμή μετά από τόση αγορά και τόση ζέστη που έφαγα. Και τα κουκουτσάκια νιώθεις, ό,τι καλύτερο μάγκες. Μέχρι που βούλωσε το καλαμάκι. 7 στα 10.
Λίγο παρακάτω βρήκα ένα τουκ-τουκ και αφού ρώτησα αν είναι διαθέσιμο, μπούκαρα μέσα κατευθείαν. Γίναμε μάγκες! Το συγκεκριμένο μεταφορικό μέσο θα μας μεταφέρει σε κάτι μοναδικό, το οποίο κοστίζει μόλις 50 τύρχα. Κοινός, κούρασα σήμερα με τον κοινός, 5 ευρώ. Καλά είναι. Με τέτοια ζέστη δεν κουνιέμαι άλλο. Αποχαιρετώντας προς τον παρόν τη Ζεμά Ελφνά, που θα τη δούμε ξανά το βράδυ αγνώριστη, και τους σκάμερς που ενοχλούν τους τουρίστες με τα φίδια τους, μια μικρή στάση του οδηγού ήταν αναγκαία. Brother, want more and for me? No. Wait. One I can eat. I can one more. And me. I buy. قال لك اعطيه شو عدتها هو بحاله تفضل. Yes. Okay. 60 μόλις λεπτά έχει το συγκεκριμένο και νομίζω ότι δεν υπάρχει κάτι πιο βρώμικο για να δοκιμάσεις, έτσι. Πώς θα βλέπετε εσείς? Μουα! Μάγκε! Άνετα ό,τι χειρότερο έχω δοκιμάσει. Φουλ καυτερό, ατζούγες μέσα, έχει και αλατικό, ό,τι να είναι. 0 στα 10. Και προμοκοπάει. Thank you so much. Επόμενη στάση το Παλεμπαχιά, ένα τεράστιο παλάτι του 19ου αιώνα, χτισμένο για να είναι το πιο όμορφο της εποχής. Γεμάτο αυλές, κήπους, πλακάκια ζελίγκε και σκαλιστά ταβάνια. Ένα πραγματικό δείγμα μαροκινής αρχιτεκτονικής. Όμως αυτό που έψαχνα μανιωδώς εγώ ήταν... Και αφού δεν μπορούμε να μείνουμε σε παλάτι, τουλάχιστον τα κατουράμε. Εντάξει, είναι τεράστιο και πραγματικά επιβλητικό, αλλά εμένα μου αρέσουν πιο πολύ οι ναοί, ρε φίλε, ειδικά Ιταλίας. Σίγουρα αξίζει να δώσεις το δεκάρικο ή αλλιώς τα 100 ντύρχαμ, αλλά όχι κάτι το extreme. Εντάξει, εδώ η αυλή όμως πολύ δυνατή και πολύ κόσμο, έτσι. Αμέσως μόλις έφυγα άρχισα να ψάχνω το ριάτ που είχα κλείσει για να μείνω. Και επειδή έδειχνα χαμένος, με προσέγγισαν μια παρέα από μικρά παιδιά για να με βοηθήσουν να το βρω. Και ένας περίεργος τύπος επίσης. Προτίμησα τα μικρά παιδιά και... Τώρα, το κατάλημα μάγκες θα σας πέσει η μασέλα τα πάντα. Δεν έχω δει κάτι καλύτερο. Τα παιδιά ωστόσο όντως δεν με έκλεψαν, με ακολούθησαν και με έφεραν στο σωστό, γιατί αλλιώς δεν θα το βρίσκα ποτέ. Βέβαια εδώ είναι λίγο σαν φτωχοχώρι και λίγο σαν γκρεμισμένο όλο, αλλά άμα δείτε από μέσα θα σας πεις. Λοιπόν, 20 ευρώ for all, okay? It's okay? It's okay! Άιντε, go! Bye bye! Ενώ μπαίνοντας μέσα είπα κατευθείαν Thank you sir, thank you so much. Το καλωσόρισμα είναι τσαγάκι, παραδοσιακό, amazing guy. Και φυσικά δίπλα έχει βουτήματα παραδοσιακά επίσης. Λοιπόν, είμαι καταενθουσιασμένος και πάρα πολύ κουρασμένος, αλλά στα τώρα που βρίσκομαι εδώ, οπότε έχει ανέβει η διάθεσή μου. Να πούμε ότι Ριάντ είναι τα παραδοσιακά σπίτια στο Μαρόκο. Οπωσδήποτε πρέπει να κλείσετε σε κάτι αντίστοιχο και δώστε 100 ευρώ όπως έδωσα εγώ για να ζήσετε αυτό το experience. Ουσιαστικά είναι παραδοσιακό ντεκόρ, έχει αυλή, έχει βεράντες, έχει πισινούλα στη μέση και παιδιά είναι πάρα πολύ προσεγμένο με φυτά, με κλουβάκια άδεια, με πουλιά που ακούγονται ό,τι καλύτερο. Ωστόσο, μη χρονοτριβούμε και πάμε να δοκιμάσουμε το τσάι. Γιατί βάζετε ζάχαρη, αδέρφια. Αλλά δεν έχω πιει πολύ καφέινη, οπότε θα το τιμήσω. Και πάμε να φάμε και τα γλυκάκια. Μακριά σας άφησα, για να έχετε και λίγο εικόνα από πίσω. Θα φάμε αυτό με την καρδούλα. Βουτήματα είναι, 5 νόστιμα. Όχι σιρόπια, όχι τρελή ζάχαρη, ό,τι καλύτερο. Πάμε να φάμε ακόμα ένα. Αυτό έχει τρελή ζάχαρη. Αλλά πολύ νόστιμα και φρεσκόδατα. Το λίγο πιο σιροπιαστό τώρα, με το κουταλάκι του γλυκού κεράσι στη μέση. Μάγκες, αυτό είναι γεμιστό με αμυγδαλοβούτυρο, που είναι το αγαπημένο μου άλυμα. Πολύ καλύτερο. Τέλος σιροπιαστό. Και έχει και ένα φιστικάκι στη μέση. Τι γλυκά έχουν οι μάγκες, ρε. 9,1 στα 10. Easy σε όλο το experience. Πριν σας δείξω το δωμάτιό μου, θα δούμε λίγο την τραπεζαρία και το καθιστικό που έχει. Ακραίο. Φουλ αρχοντικό, στην πένα όλα, φουλ ζεστασιά και comfort. Και τώρα πάμε να δούμε το δωμάτιο. Αποτελείται από ένα σχετικά μικρό δωμάτιο, το οποίο στο κέντρο έχει 2 μικρά κρεβάτια. Αλλιώς μπορείς να πάρεις ένα διπλό ή τριπλό. Τώρα, έχει εδώ μια πολύ ωραία ντουλάπα, ένα καναπεδάκι, εδώ νεράκι και ιδιαίτερα ποτήρια, ακραίο ντεκόρ, κουρτινούλες και γενικά είναι σαν ένα μικρό παλατάκι. Δεν του λείπει απολύτως τίποτα. Πάμε να δούμε και το μπάνιο. Το μπάνιο αποτελείται από μια μικρή σπηλίτσα, η οποία έχει μια πολύ καθαρή λεκάνη, εννοείται χαρτάκια, κατάλευκο και εννοείται πεντακάθαρο. Εδώ ο νηπτήρας γυαλίζει, καθρέφτης
Για λίγο flex. Και εδώ πέρα βλέπουμε την ντουζιέρα που φέρνει λίγο σε Σαντορίνη στυλ εντελώς το σπήλο και έτσι. Και ευελπιστώ, βασικά είμαι σχεδόν σίγουρος ότι θα έχει και ζεστό νερό. Και φυσικά είναι και full εξοπλισμένη με σαμπουάν, conditioner. Τέλος, πάμε να δούμε τη βεράντα. Ναι. Και μένει και rooftop. Ανεβαίνοντας συνάντησα μικρά παραδοσιακά βρυσάκια με βότανα, έλαια και αρωματικά. Πολύ πιθανό για ξέβλημα μετά από μασάζ. Ενώ ο χώρος ήταν κλειστός από πάνω με μεγάλες τέντες. Όμως ανοιχτός δεξιά και αριστερά ώστε να μπαίνει το φως του ήλιου. Να ακούγονται τα πουλιά και ήχοι της πόλης και να νιώθεις ότι βρίσκεσαι πραγματικά μέσα στη Μεδίνα και όχι κάπου απομονωμένος. Όχι! Μάγκες, η θέα είναι extreme και φέρνει λίγο θέα Αίγυπτο. Αλλά με πολύ πιο καλά κτίρια. Εκεί ήταν λες και έπεσε βόμβα. Χωρίς καν να έχω φάει το πρωινό που διαθέτει και χωρίς να έχω κοιμηθεί στο κρεβάτι για να δω άμα είναι μαλακό όπως και τα μαξιλάρια δεν τα έλεγχα. Χωρίς να έχω δει επίσης αν έχει air condition. Μπορώ να βάλω ως τώρα ένα 9,1 στα 10. Με τόσο φαΐ έπρεπε να αδειάσουμε οπωσδήποτε, οπότε η πρώτη τουαλέτα μόλις έφτασε. Αχ, ευτυχώς δεν έχω πάθει κάποια τραφική δηλητηρίαση ή κάποιο εντερικό πρόβλημα ή κάτι να έχω φάει και να με έχει πειράξει. Και πάμε γυμναστήριο να κάψουμε κάποια θερμιδούλα και να ξαναφάμε κάτι γιατί έχω αρχίσει και πεινάω. Η περιοχή που φιλοξενούσε το Ριάντ μου λεγόταν Derb Dabadji και είναι από τα πιο κεντρικά και πολύ σύχναστα σουξ του Μαρακές. Και για καλή μου τύχη υπήρχε και ένα γυμναστήριο, όπου είχε μέσα πραγματικά τα πάντα και μπορούσες άνετα να κάνεις μια καλή προπόνηση. Έτσι και έκανα. Μια προπόνηση όμων, κυρίως με μηχανήματα. Από 2-3 σετ σε 4 ασκήσεις. Και φυσικά δεν έλειψε και ένα γρήγορο ποζάρισμα για να δούμε που βρισκόμαστε μετά από αρκετό φαγητό, θα έλεγα. Ναι. Τώρα, σε ένα μπολάκι θα προσθέσω 100 γραμμάρια rice porridge με τομάτι αναγκαστικά. Το μισό κατέπεσε. 2 μπαμπάτσικα σκουπάκια από την αγαπημένη μου Isolate πρωτεΐνη σοκολάτα φουντούκι που με συντροφεύει σε κάθε μου ταξίδι φυσικά. Θα ανακατέψω με λίγο νεράκι και έχω το καλύτερο post-workout. Φυσικά τα προϊόντα και άλλα 9.000 διαφορετικά θα τα βρεις από gymbeam.gr. Τσέκαρε και τις ροχάρες και θα μείνεις full ικανοποιημένος. Μην ξεχνάς στο τέλος της παραγγελίας σου να βάλεις τον κωδικό μου για έκπτωση, Γιάννελης 5. Και μην ξεχάσεις να μου στείλεις την παραγγελία σου με τον κωδικό μου στο Instagram, γιατί τέλος του μήνα κάθε μήνα ένας κερδίζει 100 ευρώ κουπόνι. Και μπορεί αυτός να είσαι εσύ. Ευχαριστώ για όλα, μάγκες. Πάμε πίσω στο βίντεο. Πλήθηκα, ντύθηκα, ετοιμάστηκα και πάλι στα σοκάκια. Καταρρίπτοντας αρχικά ένα μύθο που τρομάζει τις γυναίκες που λένε ότι δεν κυκλοφορούν βράδυ εκεί. Φουλ τουρίστριες πέτυχα εντωμεταξύ. Anyway, το εστιατόριο λεγόταν Αΐμα. Ήταν γεμάτο από κόσμο, όσο χωρούσε δηλαδή, και φημίζονταν για το παραδοσιακό κουσκούς του και το κοτόπουλο. One special, brother! One special! Για καλή μου τύχη βρήκα διαθέσιμο τραπέζι που είχε ένα μεταλλικό δίσκο στο κέντρο του και μετά από λίγο είπα Oh my god! Thank you so much. Λοιπόν, ομάδα, είμαι full hypeαρισμένος από το συγκεκριμένο πιάτο. Αρχικά επειδή έχει κοτόπουλο, έπειτα επειδή είναι παραδοσιακό από μια οικογένεια που αγαπάει πάρα πολύ αυτό που κάνει. Φαίνεται και από το χώρο, φαίνεται και από τους πελάτες πόσο ευχαριστημένοι και χαρούμενοι φεύγουν. Και έπειτα επειδή θέλω να δοκιμάσω το παραδοσιακό κουσκουσάκι. Δείτε πόσο μεγάλη μερίδα είναι έτσι. Καλά, αυτό είναι για 2 σίγουρα. Πάμε να δοκιμάσουμε. Λιώνει στο στόμα, είναι σαν αφρός. Κουσκούς αφρός, λιωμένο, ακραία νόστιμο. Τα πιατάκια είναι πύληνα, έχω κάτσει και σε ένα φοβερό τραπέζι. Μοναδική αληθινή εμπειρία, πρώτα απ' όλα το πιάτο. Και έπειτα είναι απίστευτα γευστικό μαζί με τα λαχανικά, τα φασόλια και τις πιπεριές που έχει. Κρεμμύδια, συγγνώμη. Αληθινή, έχω μαγειρεμένο, απλά τέλειο. Έχει τη γεύση από το κάρι, αλατάκι όσο, τέλεια αρμονία γεύσεων. Ό,τι καλύτερο. Μακριά από τα τουριστικά. Βρείτε τη μαγεία και την αυτοδικότητα σε μικρομαγαζάκια, χαμένα μέσα στενά. Το κουσκουσάκι κόστησε 100 διρχάμ, κοινό σε 10 ευρώ, που δεν τα λες και λίγα για Μαρακές και ένα πιάτο πολύ νόστιμο κουσκούς, αλλά με μπούτι κοτόπουλο ούτε καν στήθος. Οπότε μόνο και μόνο για την τιμή και επειδή έχει και 50 βαθμούς μέσα το μαγαζί, να το θυμάστε αυτό όταν έρθετε, ιδανικά όχι καλοκαίρι, θα βάλω ένα 8,8 στα 10 επειδή ήταν μετανόστιμο. Φυσικά δεν βαθμολογούμε τη ζέστη που έχει το μαγαζί, αλλά ναι, έπρεπε να το πω για να ξέρετε. Πώς έτσι μου έκλεισαν τον δρόμο. Εδώ, bro. Το κουπί του. It's a video or picture? Video. Oh, take your time, man. Hello. You like Jack Sparrow, you know that. Yeah, something You know that, brother, you know that. from Marrakesh to the planet. Ta-ta-ta. Ωραία. Second hand shop βρήκα συγκεκριμένα με πολύ ωραία και σπάνια κομμάτια για κάθε περίσταση. Και δεν είχα καν σκοπό να αγοράσω, η αλήθεια είναι, αλλά το vibe του παλικαριού δεν μου άφησε ευκαιρία. Brother, how much this? 200 dirham.
200. Okay. Can I pay with card? Yeah, you could. Really? Let's go. It's 30 store. 3 years, yeah. Since 3 they opened the shop. Oh no, it's a 30. Second hand, you mean? Yes. Yeah, it's second hand vintage. Oh, good. Let's go. Yeah, thank you, man. Woo! Yes, of course. Keep the magic going, guys. For the adventure, make life a beautiful adventure, yeah? My blessing to you. Η ώρα είναι 9 και 5 και για καλή μου τύχη το Ριάντ μου βρίσκεται γύρω από την αγορά Μπιαντίν. Η πιο ζωντανή και αυθεντική αγορά που έχω επισκεφτεί ποτέ μου, παιδιά. Είμαι ευγνώμων που έζησα αυτή την εμπειρία. Καμία σχέση με την πρωινή. Ελάτε εδώ, τσακιστείτε, δεν ξέρω πώς θα έρθετε και επισκεφτείτε αυτή την αγορά. Θα σας πω πολύ λίγα λόγια γιατί δεν γίνεται να φύγω έτσι και να την προσπεράσω με τίποτα. Αρχικά τα μπαχαρικά σου σπάνε τη μύτη, τέτοιες μυρωδιές δεν έχεις ξαναμυρίσει ποτέ. Θα βρεις μανάβικα, αυθεντικά, παλαιά. Θα βρεις μπακάλικα, έτσι μικρά, σε στενάκια, με τα απαραίτητα νερά και μπουκαλάκια τα πάντα. Θα βρεις φούρνους με φούρναρις που ψήνουν σωμάκι και μυρίζει όλη η γειτονιά. Θα βρεις ιδιαίτερους πάγκους που έχουν τα πάντα από ψάθινο είδος. Θα βρεις μαγαζιά που πουλάνε το δέρμα από τον πίθωνα. Και το πιο ακραίο, θα βρεις πάγκους οι οποίοι έχουν ζώα, είτε τα πουλάνε είτε φωτογραφίζονται οι άνθρωποι και βγάζουν το κάτι τους. Με άγρια ζώα όμως, αυτό είναι το εντυπωσιακό. Αετός ήταν αυτό, αετάκι, γεράκι, δεν ξέρω τι ήταν. Δίπλα είχε χελωνάκια και δίπλα είχε ινδικά χειρίδια. Παιδιά, ακραία εμπειρία έζησα. Το μόνο που μένει είναι να βρούμε γλυκό. Όπως σας είπα προηγουμένως, η πλατεία από το πρωί μέχρι το βράδυ αλλάζει συνεχώς μορφή. Στείνονται παντού ολόκληρες γειτονιές από πάγκους street food, αποκλειστικά μαροκινά. Με τις λάμπες από πάνω, τις φωνές, τη φασαρία και αυτό το vibe που σε τραβάει να κάτσεις. Θες δε θες. Αραδιάζουν τα τραπέζια τους για να τρώει ο κόσμος ανέτα και φθηνά και μπροστά σου βλέπεις δεκάδες φισταριές να ψήνουν τα πάντα. Χύμα ψημένα κρέατα δεξιά και αριστερά και φυσικά τα κλασικά παραδοσιακά σαντουιτσάκια με κρέας για το χέρι. Πώς τα είπες, πώς? Ναι. Ωραίος. Έλληνας, Greek, Yunan. One with bread. Yes. Let's make it. Γλώσσα. It's good. Thank you. Μάγκες, μυρίζει πάρα πολύ έντονα. Δεν βρωμάει, αλλά είναι πάρα πολύ έντονο. Φουλ μπαχάρι, λάδι και έχει αρκετή ποσότητα μέσα. Είναι μάγουλο μίξ με γλώσσα. Αν κατάλαβα καλά, με το παραδοσιακό του ψωμάκι. Μάγκες και κουκλάρες. Είναι πολύ ωραίο. Κάτι από τα δύο είχε ένα γλιτσερό κομμάτι. Κόντυψα να πεθάνω, λες και τρως λίπος ξύκι επί 10 του ξυκιού του μοσχαριού. Ό,τι χειρότερο έχω φάει ever. Κάποια κομμάτια μου άρεσε, οπότε ή η γλώσσα είναι που με χάλασε ή κάτι άλλο. 1 στα 10. Επειδή στην αρχή μου άρεσε αυτό που έφαγα, μετά που έγινε μίξ, με χάλασε full. How much, sir? 30. It's εκεί. Αφού πλήρωσα, το μάτι μου έπεσε σε έναν πλανόδιο πολίτη με γλυκά, όπου μου γέμισε ένα μικρό κουτάκι με ό,τι γλυκά θεωρούσε εκείνος καλύτερα, γιατί δεν είχα ιδέα και ως γνωστόν δεν είμαι και φαν των γλυκών. Λοιπόν, τα πήρα και έκατσα στο ίδιο μέρος που καθόμουν και πριν, ελπίζω να μην μου πούν κάτι να ξαναφάω. Και πάμε να δοκιμάσουμε. 5 ευρώ με μια τρίχα μέσα, δεν τα λες και τσάπα. Ό,τι να είναι, τι ζούμε. 50 τρίχα δηλαδή. Come! Απέσιο, δεν ξέρω τι ήτανε. Μπορεί από το πρωί να τα γυρνάει ο μπρο. Ωστόσο δεν απογοητεύομαι, έχει κι άλλα. Ωραίο αυτό. Με αμυγδαλάκι στη μέση, σιροπιαστό. Τίμιο. Καλά, δεν θα τα φάω όλα εννοείται. Απλά τα πήρα για να έχω μια ολοκληρωμένη άποψη και από τα γλυκά τους, έτσι. Αυτό που είναι μισό σοκολάτα. Σαν μπισκότο γεμιστό με σοκολάτα αυτό. Πολύ δυνατό. Θα τελειώσω με σιροπιαστά. Με καρύδι. Okay. Και μαροκινό μπακλαβά. Όχι όσο σιροπιαστός είναι ο ελληνικός, αλλά είναι πολύ τραγανός και πολύ ωραίος. Η βαθμολογία για τα γλυκά 6,5 στα 10 με επίκαια. Όσο περνούσε η ώρα, όχι μόνο δεν έφευγε ο κόσμος, αλλά αντιθέτως ντόπιοι και τουρίστες γίνονταν ένα και διασκέδαζαν μαζί. Και αυτό εκεί δεν είναι κάτι πρωτότυπο ή περίεργο. Είναι η καθημερινότητά τους κάθε βράδυ. Για μένα το πανηγύρι τελείωσε σχετικά νωρίς και γύρισα με τα πόδια, προσπερνώντας δεκάδες στοιχισμένες άμαξες με άλογα που περίμεναν υπομονετικά κάποιον τουρίστα. Φτάνοντας και πάλι στα στενάκια, η ησυχία και η ηρεμία έξω από το κατάλημά μου ήταν πραγματικά αξιοζήλευτη. Ειδικά αν σκεφτείς την πόλη όπου μένω και ζω τα τελευταία χρόνια.
Και όσον αφορά το αρχοντικό μέρος όπου έμενα, έκανε όλο το τοπίο ακόμη πιο μαγικό. Ομάδα, καλημέρα. Η ώρα είναι 6 και τρέχω τώρα γιατί μόλις ξύπνησα. Κοιμήθηκα τέλεια για να ακούσετε το Hotze που ξυπνάει. Μας ξυπνάει 6 ώρα το πρωί. Τώρα όσον αφορά το στομάχι μου, το νιώθω λίγο μπριζημένο. Γενικά ήμουνα πιο χαμηλό από στο λίπος, αλλά τις 2 τελευταίες μέρες έχω πάει το μπάτο μου πραγματικά εδώ. Οπότε είναι, αλλά χαρά κρατιόμαστε, έτσι είναι. Ναι. Η τουαλέτα νούμερο 3 θα συνεχιστεί με μουσική υπόκρουση. Το μόνο που μένει είναι πρωινό. Αλλά πριν από αυτό, κάτι που συνηθίζω να κάνω μόνο όταν ένα μέρος πραγματικά μου αρέσει πολύ. Συγχωρέστε με, αλλά δεν θα μπορούσα να φύγω χωρίς να απολαύσω για τελευταία φορά και την κατάλληλη ώρα αυτή τη μοναδική θέα. Απολαύστε. Δεν το ζω αυτό. Εκτός Ευρώπης μόνο. Χρυσορόδινος ουρανός, κεραμιδένη τύχη, φυτά, σκεπές, υφασμάτινες τέντες. Όλα χαμηλά, όλα κολλημένα μεταξύ τους. Αυτή είναι η ατελείωτη Μεδίνα. I will change. Oh, don't worry. A lot of food. Moroccan breakfast. Okay, all this for me? But we didn't finish yet. What? We have more. Really? Yes. Okay, let's go. Ακραίο μάγκες, μου έχει γεμίσει ένα τραπέζι και μου λέει ότι θα μου φέρει και άλλα πράγματα. Να ξεκινήσω ή όχι? Λοιπόν, δεν ξέρω από την αρχή σου, παιδιά. Αυγά, κρεπούλα, γιαούρτι, φρούτα, βούτυρο, μαρμελάδα, μία σως, αυτό δεν ξέρω τι είναι. Σφολιάτα, κέικ, φουλ ψωμιά, χυμός, καφέδες χωρίς ποτήρι. Φυσικά θα ξεκινήσουμε πατροπαράδοτα. Κοινός, αυγουλάκι. Αυγουλάκια βασικά. Δεν έχουν πολύ λάδι, πολύ ωραία. Στο Μαρόκο ξέρουν να τρώνε πρωινό. Φουλ θερμίδες, φουλ πλούσιο. Όπως τρώω και εγώ πρωινό. Λίγο ψωμάκι. Ολόφρεσκο. Λίγο βουτυράκι για να δοκιμάσω το βουτυράκι τους. Σαν το δικό μας. Θα συνεχίσουμε με την κρεπούλα, η οποία δεν ξέρω αν έχει κάτι μέσα. Δεν έχει κάτι μέσα. Την οποία θα γεμίσουμε με λίγο μαρμελάδα. Cheat day σήμερα και χθες. Κουπί. Τι κρυπάρα παίξανε τώρα, μάγκες. Φρουτάκι. Φυσικό χυμό. Φρέσκο στημένος. Και θα τελειώσουμε με σφολιάτα. Σαν ένα καλό κρουασάν. Δίμιο, αλλά ξέχασα να βάλω γέμιση. Δεν έχω φάει ούτε τα μισά και έχω σκάσει. Γενική βαθμολογία πρωινού, φυσικά τίποτα λιγότερο από 9,1 στα 10. Γιατί είναι και μες στην τιμή, έτσι. Τώρα, γνώρισα έναν απίστευτο λαό. Ενώ πριν έρθω ήμουνα λιγάκι επιφυλακτικός. Είδα χρώματα και μύρισα αρώματα που δεν περίμενα. Γεύτηκα πιάτα που μόνο εδώ θα βρεις, αλλά το σημαντικότερο απ' όλα, ένιωσα παντού μια οικειότητα από την πρώτη στιγμή που πάτησα το πόδι μου εδώ. Τέλος, μπορώ άνετα να πω, από όλα τα 24 ώρα βίντεο που έχω κάνει σε διάφορες χώρες για φαγητό, νομίζω το Μαρόκο έχει την καλύτερη και πέρασα καλύτερα απ' όλα. Το καλύτερο φαγητό που φάγαμε θεωρώ ήταν το κουσκούς με το κοτόπουλο. Το συνολικό κόστος του ταξιδιού ήταν αυτό και μην ξεχνάτε like, subscribe και τσεκάρετε το επόμενο. Οπότε, κουπί. Thank you, brother. Thank you.